Εννοείται ότι το σεξ της δουλειάς είναι διαφορετικό από αυτό του σπιτιού. Καταρχήν το σεξ της δουλειάς είναι αυτό που θα σου πούν οι άλλοι να κάνεις. Δεν κάνεις αυτό που θες εσύ να κάνεις. Κάνεις αυτό που θα ήθελε να δει ο θεατής. Αυτό που θα ήθελε να δει ο παραγωγός. Οποιοςδήποτε τέλος πάντων πληρώνει για να σε δει να κάνει σεξ. Είμαι ηθοποιός ερωτικών ταινιών, είμαι ηθοποιός σκέτο, σπουδάζω υποκριτική και είμαι και μοντέλο. Ασχολούμαι με τις αισθησιακές ταινίες το τελευταίο 1,5 χρόνο. Όχι, τι λέω. Ποιο λέγω είναι. Ένα χρόνο ασχολούμαι με τις αισθησιακές ταινίες. Δουλεύουμε στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Μη σου πω ότι τώρα τελευταία περισσότερο στο εξωτερικό παρά στην Ελλάδα, γιατί στην Ελλάδα είναι πολύ λίγες οι εταιρείες. Είμαι μοντέλο από τα 15 μου περίπου. Τώρα έχω σταματήσει λίγο να ασχολούμαι με αυτό. Θέλω να ασχοληθώ και με το θέατρο παράλληλα. Έχω κάνει κάποιες παραστάσεις, έχω κάνει και μια ταινία. Αυτά. Πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με το επάγγελμα και με το modeling και με το χώρο των αισθησιακών ταινιών? Με το modeling δεν αποφάσισα να ασχοληθώ. Κάποια στιγμή με βρήκε κάποιος manager όταν έμενα στη Θεσσαλονίκη, γιατί είμαι από εκεί, και μου είπε: έλα να κάνεις μια πασαρέλα, να δείξεις κάποια ρούχα. Έτσι ξεκίνησα. Έπειτα ήρθα στην Αθήνα στα 18 μου για να σπουδάσω υποκριτική και είπα να συνεχίσω και αυτό. Μπήκα σε 2 πρακτορεία, το ένα το κυνηγούσα κιόλας 2 χρόνια για να μπω. Αυτό, μετά μπήκα και να σου πω την αλήθεια, στην Ελλάδα έχει πεθάνει λίγο, οπότε δεν το συνέχισα. Στις αισθησιακές ταινίες πάλι δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα ξεκινήσω να εργάζομαι. Αλλά έκανα μετά μια σχέση με τον Νεκ, ο οποίος ήταν ήδη ηθοποιός και άρχισα να βλέπω τα γυρίσματα εκεί που μπορούσα να είμαι και να βρίσκομαι να τα βλέπω. Μου άρεσε, είπα να κάνω μια ταινία για πλάκα, αλήθεια, έτσι το είπα. Την έκανα αυτή τη ταινία, πήγε πάρα πολύ καλά για κάποιο λόγο και η μία ταινία έφερε την άλλη, η άλλη ταινία έφερε την άλλη. Άρχισαμε να αρέσουμε πάρα πολύ στον κόσμο, μας ζητάγανε, είμαι και λίγο επιρρεπής εγώ, οπότε έγινε επάγγελμα. Άρα έγινες μέσω του συντρόφου σου? Ναι, μέσω του συντρόφου μου έγινα ηθοποιός. Αυτός ήταν ήδη, δεν το σκεφτόμουν, ούτε αυτός με επηρέασε κάπως. Ίσα-ίσα όταν εγώ του είπα ότι θέλω να κάνω μια ταινία μαζί του, αυτός με ρώτησε πολλές φορές αν είμαι σίγουρη, γιατί ξέρεις στην Ελλάδα είναι και λίγο κατακριτέο όλο αυτό. Έπρεπε να το συζητήσω και με τους γονείς μου, έπρεπε να το συζητήσω και με τους φίλους μου, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ η γνώμη των γύρω μου γενικότερα. Οπότε, ναι, έτσι ξεκίνησα. Το συζήτησα με όλους και μετά ξεκίνησα. Οι φίλοι μου δεν μπορώ να πω ότι με στήριξαν όλοι στην απόφασή μου αυτή. Τα κορίτσια, οι φίλες μου, δεν έχω πολλά κορίτσια φίλες, πιο πολύ έχω άντρες φίλους, αλλά οι κοπέλες όλες με στήριξαν σε αυτό. Ίσα-ίσα έκανα και άλλες φίλες μέσα από τη δουλειά αυτή. Τα αγόρια, εντάξει. Κάποιοι από τους φίλους μου με βλέπουν σαν αδερφή τους. Οπότε, επειδή με βλέπουν σαν αδερφή τους, δεν το πήρανε τόσο καλά. Στην πορεία όμως, όταν με έβλεπαν ότι είμαι καλά μέσα στη δουλειά αυτή, ότι δεν έχω μπλέξει πουθενά άλλου, ξέρεις, γιατί κάποιοι άνθρωποι νομίζουν ότι είναι, τι να σου πω, το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις, μπαίνεις σε μια τρύπα μαύρη μέσα και χάνεσαι. Δεν είναι καθόλου αυτό. Οπότε, όταν το κατάλαβαν και αυτοί μέσα από μένα ότι είναι όλα πολύ φυσιολογικά, έτσι με στήριξαν. Όσον αφορά τους γονείς μου, μεγάλωσα με τη μαμά μου, δεν έχω επαφές με τον πατέρα μου. Η μαμά μου πάντα ήταν υποστηρικτική σε ό,τι έκανα και με εμπιστευόταν, οπότε με εμπιστεύτηκε. Δεν με χειροκρότησε κιόλας, πήγε μπράβο κορίτσι μου, αλλά πάντα ήταν πολύ υποστηρικτική σε ό,τι έκανα. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Σαν πώς σου φαινόταν ο σύντροφός σου πριν το ξεκινήσεις εσύ, έκανε αυτή τη δουλειά? Δεν μου φαίνονταν καθόλου άσχημο το ότι έκανε αυτή τη δουλειά πριν από μένα. Όταν το γνώρισα κιόλας, ήξερα ήδη και την Ίνα και τον Τέο πιο πριν γνωρίσω αυτόν. Και μου φαίνεται πολύ normal. Δεν ξέρω, νομίζω ότι διαφέρει λίγο από τους άλλους ανθρώπους που τους φαίνεται λίγο παράξενο. Εμένα μου είναι το ίδιο με το να μου πει κάποιος ότι είναι σερβιτόρος, ας πούμε. Πώς σε αντιλαμβάνεται μάλλον ο κόσμος στην Ελλάδα, αν σε δει στον δρόμο, ας πούμε? Σε αναγνωρίζουν? Έξω στον δρόμο δεν έχω ακούσει αρνητικά σχόλια ποτέ. Μόνο θετικά έχω ακούσει. Αλήθεια. Ναι, με αναγνωρίζουν πάρα πολύ συχνά. Είχα και από πριν το κοινό μου, γιατί ήμουνα και χορεύτρια κάποτε. Είχα κάνει και 1 χρόνο χορεύτρια στη Θεσσαλονίκη. Οπότε είχα από πριν το κοινό μου. Μετά μεγάλωσε εννοείται. Δεν είμαι η διάσημη που θα με δεις έξω και θα πεις «Α, τι ξέρω».
Αλλά πολύ συχνά συμβαίνει. Είναι και λόγω του μαγαζιού που δουλεύουμε, γιατί κάνουμε και live sex. Οπότε μας αναγνωρίζουν και περισσότερο επειδή είμαστε κάθε βράδυ εκεί. Κάθε βράδυ μας βλέπει καινούριος κόσμος, μας βλέπουν νέα παιδιά. Αυτά τα νέα παιδιά θα φέρνουν και άλλους φίλους τους. Δεν είναι και τόσο μεγάλη Αθήνα κάποια στιγμή. Πώς είναι ένα γύρισμα για μια κοπέλα σε αυτό το χώρο? Δύσκολο, θα έλεγα. Εντάξει, υπάρχουν και τα πιο εύκολα γυρίσματα, υπάρχουν και τα πιο δύσκολα γυρίσματα. Πάντα υπάρχει ένα άγχος, είτε είναι το πρώτο σου γύρισμα, είτε είναι το 20ο. Πρέπει να έχεις χημεία με το παρτενέρ, κυρίως. Πρέπει να βοηθάς το παρτενέρ, γιατί περνάει και αυτό από την κοπέλα. Πρέπει να βοηθάει το παρτενέρ να έχει στήσει. Πρέπει να τον βοηθάει να μην του πέσει. Πρέπει να κάνει πράγματα που ίσως να του αρέσουν. Και άμα δεν έχεις γνωριστεί με το παρτενέρ πιο πριν, είναι λίγο δύσκολο. Λίγο παραπάνω δύσκολο. Για μένα είναι πιο εύκολο, γιατί κάνω μόνο με τον μέχρι τώρα γυρίσματα, ο οποίος είναι και το αγόρι μου στη ζωή, οπότε ξέρω πάνω κάτω τι να κάνω για να τον ερεθίσω. Η υποκριτική που σπουδάζεις έχει βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι? Θεωρώ ότι πρέπει να έχεις και λίγο την υποκριτική μέσα σου, άμα κάνεις αυτή τη δουλειά, ναι. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ εμένα που έχω σπουδάσει, που σπουδάζω ακόμη και όλα αυτά. Έχω κάνει κάποια μαθήματα και ξέρω τι να κάνω όταν πρέπει να το κάνω. Ας πούμε, στην επαφή, τη σωματική, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο να έχεις κάνει κάποια σεμινάρια, αν δεν σπουδάζεις ηθοποιός έστω, με το πώς θα έρθεις πιο κοντά με τον άλλον και να φαίνεται και ok στη κάμερα ότι είσαι καλά μαζί του. Οπότε θεωρώ ότι ο ηθοποιός πρέπει και λίγο να είναι και ηθοποιός, εκτός από το να κάνει την πράξη. Δεν ξέρω πώς να το πω. Στη δουλειά είναι διαφορετικό από ό,τι στο σπίτι? Τι διαφορές εντοπίζεις? Εννοείται ότι το σεξ της δουλειάς είναι διαφορετικό από αυτό του σπιτιού. Καταρχήν, το σεξ της δουλειάς είναι αυτό που θα σου πούν οι άλλοι να κάνεις. Δεν κάνεις αυτό που θες εσύ να κάνεις. Κάνεις αυτό που θα ήθελε να δει ο θεατής. Αυτό που θα ήθελε να δει ο παραγωγός. Οποιοςδήποτε τέλος πάντων πληρώνει για να σε δει να κάνει σεξ. Και στο σπίτι είτε το κάνεις από ανάγκη επειδή θέλει ο οργανισμός σου να τελειώσει, είτε το κάνεις επειδή όντως θες να κάνεις σεξ. Είναι επειδή θέλεις να το κάνεις. Είναι αλλιώς να το κάνεις και να σε πληρώνει ο άλλος να το κάνεις, και αλλιώς να το κάνεις επειδή αγαπάς κάποιον, επειδή θες να κάνεις σεξ εκείνη την ώρα. Είναι τελείως διαφορετικά. Εσύ είπες πως δεν κάνεις με άλλον παρτενέρ σκηνές. Πώς νιώθεις να βλέπεις λοιπόν τον Νεκ να κάνει σκηνές με κάποια άλλη κοπέλα? Καταρχήν, όταν ο Νεκ κάνει σκηνές με άλλες κοπέλες, δεν κάθομαι να το βλέπω. Έτσι. Γιατί δεν μου αρέσει να λέω ψέματα και γενικότερα είμαι πολύ ειλικρινής άνθρωπος. Εννοείται πως ζηλεύω. Πολλές φορές έχει τύχει να ζηλέψω. Όχι επειδή είναι πιο όμορφη η άλλη κοπέλα από μένα, αλλά επειδή μπορώ να διακρίνω μια χημεία. Αυτή η χημεία που μπορεί να σου τύχει και σε ένα κανονικό γύρισμα, στις κανονικές ταινίες που δεν είναι ερωτικές, που μπορεί. Πολλά ζευγάρια δεν έχουν βγει μέσα από ταινίες. Δεν είναι λογικό να ζηλεύω. Εντάξει, τον στηρίζω πάρα πολύ τον Νεκτάριο, έτσι τον γνώρισα. Δεν θα τον έκοβα ποτέ από αυτό, το να σταματήσει να κάνει με άλλες κοπέλες. Δεν θα το έλεγα ποτέ. Αλλά υπάρχουν φορές που ζηλεύω, υπάρχουν φορές που δεν νιώθω τίποτα. Είναι αναλόγως πώς θα σου βγει εκείνη την ώρα. Είπες ότι δεν έχεις κάνει κάτι με κάποιον παρτενέρ ακόμη άλλον. Είναι κάτι το οποίο σκέφτεσαι, θα έχει πρόβλημα ο σύντροφός σου? Μελλοντικά δεν ξέρω αν θα έκανα με άλλον παρτενέρ. Προς το παρόν δεν το έχω σκεφτεί. Δεν είναι στα άμεσα σχέδιά μου. Αλλά με τον Νεκ το έχουμε συζητήσει. Δεν έχει πρόβλημα. Τώρα δεν ξέρω, εκείνη τη στιγμή είναι αναλόγως ποιος θα είναι, πώς θα είμαστε στη φάση εκείνη, γιατί είμαστε και ζευγάρι, είναι πιο δύσκολα τα πράγματα. Αλλά δεν έχει κάποιο πρόβλημα ούτε αυτός. Δηλαδή δεν είναι κάθετος ότι όχι, δεν θα το κάνεις. Όπως τον στηρίζω εγώ, υποθέτω ότι με στηρίζει και αυτός το ίδιο. Ποιες είναι οι πιο συχνές ερωτήσεις που σου κάνουν όταν μαθαίνουν για το επάγγελμά σου? Οι πιο συχνές ερωτήσεις που μου κάνουν όταν μαθαίνουν για το επάγγελμά μου. Αν ζηλεύει το αγόρι μου, που με βλέπουν γυμνή. Αν ζηλεύω εγώ, που βλέπω το αγόρι μου. Τι άλλο? Πόσα λεφτά βγάζουμε, αν είναι πολύ καλά τα λεφτά, αν μπορούμε να ζήσουμε από αυτό. Και επί την ευκαιρία να απαντήσω κιόλας ότι δεν μπορείς να ζήσεις από αυτό αν δουλεύεις μόνο στην Ελλάδα. Δεν είναι πολλές οι ερωτήσεις που κάνουν. Ζηλεύει το αγόρι σου? Αυτό ήθελες να πει. Δεν το καταλάβω. Το αγόρι μου γενικά δεν ζηλεύει.
όταν με βλέπουν γυμνοί. Εντάξει, καθημερινά γίνεται, φαντάσου να ζήλευε. Θα γινόταν χαμός. Έχει τύχει όμως να ζηλέψει περιστατικά ανθρώπων οι οποίοι έρχονται να μου τυπέσουν στο μαγαζί που δουλεύουμε. Εντάξει, είναι πολύ φυσιολογικό πιστεύω. Όπως εγώ ζηλεύω όταν κάνει κάτι με άλλες κοπέλες, έτσι κι αυτός είναι πολύ λογικό να ζηλεύει άμα έρθει ο άλλος και είναι πολύ διαχειτικός απέναντί μου να μου μιλήσει, ας πούμε. Γιατί και εγώ τότε ζηλεύω, όταν οι άλλοι είναι πολύ διαχειτικοί και πολύ. Σε έχουν φέρει σε δύσκολη θέση να σου κάνουν κάποιο ακόμα το σχόλιο σχετικά με τη δουλειά σου? Όχι, δεν θα το έλεγα. Δέχομαι πάρα πολλά μηνύματα στο Instagram αρνητικά. Αλλά είναι οι ίδιοι άνθρωποι που έρχονται και με βλέπουν το βράδυ και με χειροκροτάνε. Οπότε δεν με ενοχλεί. Και πώς το αντιμετωπίζεις αυτό, τα αρνητικά σχόλια σου? Με χιούμορ πάντα. Απαντάω κιόλας. Μη σου πω ότι απαντάω περισσότερο στα σχόλια τα αρνητικά. Με χιούμορ και μετά γινόμαστε και φίλοι. Δηλαδή ο κόσμος που μας βρίζει, θεωρώ ότι με βρίζει για να του δώσω σημασία. Οπότε όταν του τη δώσω, γίνομαι φίλος του. Τα περισσότερα σχόλια, τα αρνητικά, είναι από άντρες ή από γυναίκες? Από άντρες. Από άντρες. Τα κορίτσια μου αγαπάνε πιο πολύ. Έχει τύχει να έχεις αρνητικό σχόλιο από γυναίκα, ας πούμε? Έχει τύχει μία φορά, ναι. Αλλά νομίζω πως ήταν βαλτό. Μου είχε έρθει μια κειμενάρα τόση με το συμπάθειο. Μου είχε έρθει μια κειμενάρα τόση, η οποία μου έγραφε μέσα της Παναγιάς στα μάτια. Και ένα πιο πρόσφατο που μου είχε έρθει, έκανα ένα live στο Instagram και ήταν ένας τύπος από κάτω, μου έγραφε «Σώσε τη ψυχή σου», ότι έχω πουλήσει τη ψυχή μου στο διάλο. Ακούω και πολλά τέτοια. Εμένα με διασκεδάζουν πάρα πολύ αυτά. Γιατί τον ακούω συνέχεια να είσαι πολύ όμορφη, τι ωραία που το κάνεις και αχ, τι καλό που είναι αυτό και αχ, χύνω και το ένα και το άλλο. Είναι λίγο βαρετά, ένα χρόνο το ίδιο ακούμε. Να ακούμε και κάτι διαφορετικό, ρε παιδί μου, να παίρνουμε και καμιά άλλη άποψη. Στην Ελλάδα, όπως είπαμε, είμαστε λίγο πίσω. Πιστεύεις στο εξωτερικό θα έχεις περισσότερες ευκαιρίες? Ναι, το πιστεύω. Όπως είπα και πριν, δουλεύουμε περισσότερο στο εξωτερικό αυτή την περίοδο. Οπότε θεωρώ ότι και αν μέναμε στο εξωτερικό θα είχαμε περισσότερες ευκαιρίες. Παρ' όλα αυτά, η εταιρεία μας, η Sugar Babes, με την οποία ξεκινήσαμε και συνεργαζόμαστε ακόμα, είναι μια εταιρεία η οποία βλέπει και έχει ταξιδέψει, τα άτομα που την έχουν ταξιδέψει πάρα πολύ στο εξωτερικό. Οπότε, ό,τι κάνουμε σχετίζεται πάρα πολύ με το εξωτερικό και όλες μας οι ταινίες πουλούνται στο εξωτερικό. Έτσι έχουμε ξεκινήσει και εμείς να δουλεύουμε στο εξωτερικό. Οπότε νομίζω είμαστε και στην Ελλάδα σε καλό δρόμο. Δηλαδή, όλο και νεότερα παιδιά, ειδικά το τελευταίο χρόνο και στα casting που κάναμε, έρχονται πάρα πολλά νέα παιδιά και κορίτσια, κυρίως κορίτσια. Και χαίρομαι από τη μία εγώ, σαν κοπέλα, γιατί δεν το βλέπω ανταγωνιστικά. Δηλαδή, μου αρέσει να έρχονται κοπέλες, να βλέπει ο κόσμος παραπάνω τα πράγματα, όπως είναι, το ότι είναι μια δουλειά κανονική, όπως όλες τις άλλες. Αλλά νομίζω ότι στο εξωτερικό πάντα θα είναι πιο πάνω από εμάς και θα βλέπουν πιο πέρα από αυτά που βλέπουμε εμείς. Σίγουρα. Τι θα συμβούλευες σε ένα κορίτσι νέο το οποίο θα ήθελε να ακολουθήσει την ίδια καριέρα με σένα? Σε ένα κορίτσι νέο το οποίο θα ήθελε να ακολουθήσει την ίδια καριέρα με μένα, θα έλεγα να το σκεφτεί πάρα πολύ, μα πάρα πολύ, γιατί μπορεί να φαίνεται εύκολο επιφανειακά, δεν είναι. Δεν έχει να κάνει μόνο με το γύρισμα. Είναι πάρα πολλά που θα έχει να αντιμετωπίσει. Έχει να αντιμετωπίσει τη φήμη. Έχει να αντιμετωπίσει το ότι θα τη γνωρίζει ο κόσμος, άμα γίνει διάσημη. Έχει να αντιμετωπίσει το ότι ασυναίσθητα θα έρχεται σε ανταγωνισμό με άλλες κοπέλες. Θα συγκρίνει τον εαυτό της με άλλες κοπέλες. Όσο όμορφη και να είσαι, όταν βλέπεις μια άλλη κοπέλα η οποία κάνει την ίδια δουλειά και έχει να κάνει με την εμφάνιση τη δουλειά σου, μπαίνεις σε μια διαδικασία του να συγκρίνεις τον εαυτό σου με κάποια άλλη. Και ακόμα και αν είσαι πιο όμορφη από αυτήν, το να συγκρίνεις τον εαυτό σου με κάποια άλλη σε ρίχνει ψυχολογικά. Οπότε όλα αυτά μαζί είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και θα πρέπει να το σκεφτεί πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Γιατί δεν είναι καθόλου εύκολο. Και εδώ να τονίσω ότι η κακοποίηση δεν έχει να κάνει μόνο με την φυσική κακοποίηση, δηλαδή κάποιος να σε χτυπάει. Υπάρχει και η ψυχολογική κακοποίηση που είναι πολύ πιο δύσκολο να την αναγνωρίσεις. Πόσο μάλλον όταν είσαι και ένας άνθρωπος που έχεις μια πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση, μια κακή εικόνα για τον εαυτό σου. Οπότε απλά έρχεται ένας άλλος να στο τονίζει και να στο επιβεβαιώνει.